Μέρα, καλώς ήρθατε. Ευχαριστούμε πολύ. Η οποία ανεβαίνει στο Ίδρυμα Μιχάλης Κακογιάννης κάθε Δευτέρα και Τρίτη. Σωστά, στις 9. Η παράσταση είναι βασισμένη σε σκηνές φαντασμάτων και ονείρων του William Shakespeare, των έργων του William Shakespeare. Η ιδιαιτερότητα της παράστασης είναι ότι συμβαίνει στο -2 του Ιδρύματος Μιχάλης Κακογιάννης. Το -2 του Ιδρύματος είναι στην ουσία ένα υπόγειο γκαράζ με ένα μεγάλο βάθος, 2 ορόφους κάτω από τη γη. Και έχουμε φροντίσει να το εκμεταλλευτούμε στο έπακρον αυτό το χώρο. Όλο αυτό λοιπόν το σκηνικό που δημιουργείται εντείνει την ατμόσφαιρα ουσιαστικά για το θεατή. Σωστά, σωστά. Από σκηνοθετικής πλευράς, πείτε μας κάποια λόγια. Είναι ένα αρκετά προκλητικό εγχείρημα. Πρώτον, γιατί έχουμε να αντιμετωπίσουμε 5 κορυφαία έργα του William Shakespeare και πολύ γνωστά, όπως είναι ο Μακμπεθ, ο Άμλετ, ο Ριχάρδος ο Τρίτος, ο Ιούλιος Καίσαρας. Και πέρα από αυτό είναι το θέμα του πώς μεταφέρει στον 21ο αιώνα τις σκηνές φαντασμάτων και ονείρων σε νεανικό κοινό, αλλά και σε ένα κοινό της εποχής μας. Πόσο εύκολο να τους πείσεις και τον τρόπο. Είναι ελάχιστα. Πιο πολύ βασιζόμαστε στο φως, στην ατμόσφαιρα του ίδιου του χώρου, γιατί η παράσταση έχει στηθεί για το συγκεκριμένο. Και πάνω απ' όλα στους ηθοποιούς, που είναι 3 εξαιρετικοί νέοι, αλλά πάρα πολύ καλή ηθοποιοί της ομάδας Αρένα, που είναι η κυρία Εύα Σιμάτου, που κάνει όλους τους γυναικείους ρόλους, ο Χρήστος ο Τζιώτας και ο Λάζαρος ο Βαρτάνης, που παίζουν γύρω στους 5 με 6 κορυφαίους ρόλους του Σέξπιρ σε χρόνο ντετέ, αν μου επιτρέπετε η έκφραση. Είναι προκλητικό, ο ρόλος πρόκληση, κυρία Σιμάτου, για έναν ηθοποιό. Είναι σαφώς, είναι πρόκληση, αλλά νομίζω ότι αξίζει να αναμετράται κανείς με τέτοια ρήματα και με τόσους πολλούς ρόλους και κορυφαίους ρόλους. Έχει αξία. Μα και άλλα για τους συμπροταγωνιστές και γενικότερα για τους συντελεστές της παράστασης. Πούμε καταρχάς για τον μουσικό της παράστασης, τον Γιώργο Διαμαντόπουλο, ο οποίος παίζει live μουσική, δικές του συνθέσεις και συνοδεύει στην ουσία τη δράση με την μουσική του. Και χρησιμοποιεί ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον μουσικό όργανο, το οποίο λέγεται θέρεμιν ή αλλιώς εθερόφωνο. Είναι πολύ σπάνιο. Το συναντάμε ίσως για πρώτη φορά στην ελληνική σκηνή ζωντανά, γιατί στην ουσία η μουσική είναι σαν μια συνομιλία μεταξύ λόγου και μουσικής πάνω στην ποίηση του Σέξπιρ. Η μουσική είναι ένα πολύ σημαντικό κλειδί για τη συγκεκριμένη παράσταση. Όπως και το φως, με συγχωρείς, που τα έχει κάνει ο Νίκος ο Σωτηρόπουλος, ένας μόνιμος συνεργάτης μας, και το τονίζω γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολος ο χώρος για να φωτιστεί, γιατί δεν έχουμε να κάνουμε ένα συμβατικό θέατρο, και έχει βρει ό,τι τρόπο μπορείτε να φανταστείτε για να φωτίσει αυτό τον γκαράζ. Μάλιστα. Να δούμε λίγο και την προσέλευση του κόσμου, πώς πάει. Πάει αρκετά καλά για τα δεδομένα της εποχής, πάει αρκετά καλά και ευτυχώς έχουμε πολύ καλό feedback από τον κόσμο. Αυτό σημαίνει ότι κερδίζει τις εντυπώσεις. Η παράσταση είναι ήδη ιδιαίτερη από αυτά που μας λέτε και μας περιγράφετε. Λοιπόν, να επαναλάβουμε εμείς για τις 3 διπλές προσκλήσεις που δίνουμε για την παράσταση της Δευτέρας. Σίγμα τάφ ένα κενό το όνομά σας στο 54160 και επικοινωνούμε μαζί σας. Και να ευχηθούμε καλή επιτυχία, καλή συνέχεια. Συγχωρείτε, να ευχαριστήσουμε σαφώς και το Ίδρυμα Μιχάλης Κακογιάννης για την φιλοξενία του, τους τεχνικούς του Ιδρύματος του Μιχάλη Κακογιάννη, γιατί έχουν συμβάλει τα μέγιστα στο να γίνει αυτή η παράσταση. Την κυρία Ξένια Καλδάρα και την κυρία Χαρά Πετρούνια για την πολύτιμη βοήθειά τους. Μέχρι πότε θα είναι η παραστάση? Μέχρι τις 24 Απριλίου, εκτός από την εβδομάδα του Πάσχα, κάθε Δευτέρα και Τρίτη. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Διαφημίσεις και επιστρέφουμε για να κλείσουμε.